Λοιπόν, καλώς όρισες Βάγκο ξανά πίσω στο YouTube, σε αυτό το κόσμο. Λοιπόν, γεια σας παιδιά, Βάγκος θα την εδώ, τι κάνετε, πως ελπίζω να είστε πάρα πολύ καλά. Στο σημερινό βίντεο θα κάνουμε vlog, έτσι, θα πάμε ένα ταξιδάκι, μια τριήμερη. Πριν θα πάμε με το σχολείο εκδρομή. Ήθελα να σας πάρω και εσάς μαζί μου σε αυτό το ταξίδι. Και μέσα σε αυτό το ταξίδι θα έχουμε και μια συνάντηση που είναι η δεύτερη συνάντηση στο κανάλι μας. Δεν πολύ λόγο, θα δείτε πράγματα από τα βίντεο, να ξέρετε τα κλιπάκια είναι πάρα πολύ πρόχειρα. Δηλαδή στην αρχή λέω, είμαστε στο Pullman και λέω «Α ναι όντως, πρέπει να κάνω βίντεο». Και μετά έχετε τα βιντεάκια, κάποια είναι πολύ πρόχειρα, κάποια λίγο πιο για εσάς. Θα δείτε τα βίντεο. Λοιπόν, πάμε στο βίντεο. Αυτά. Ελπίζω να το απολαύσετε. Και οι περισσότεροι θα αναρωτιέστε τι είναι αυτή η εκκίνηση του βίντεο. Δεν βρισκόμουν σε χώρο να το κάνω, να το ξεκινήσω κάπως και ήταν η στιγμή που φεύγουμε. Άρα ναι, ξεκινάει τόσο απότομα αυτό το vlog όσο κανένα άλλο.
έχει πολύ ωραία θέα, έχει πολλά ωραία κτίρια. Αυτά. Λοιπόν παιδιά, όπως μας είπε και ο Πάνος, από εκεί είναι το ποδαράκι που είναι του Βόλου, που είναι κάπως έτσι. Και από εδώ πέρα κάτω είναι η Αθήνα. Και από εκεί πάνω είναι η Θεσσαλονίκη. Αυτό. Μαλάκης, αυτό το θέτω! Άρε, tourist. Μετά από λίγο περίπατο στο λιμάνι του Βόλου, περιμέναμε στη στάση το πούλμαν να έρθει, να πάμε σε ένα μουσείο μυθοκεραμοποιίας, που θα δείτε και εκεί πέρα μερικά βιντεάκια, να δείτε πως είναι. Αυτά, πάμε στο βίντεο. Εδώ περιμένουμε για το λεωφορείο να έρθει, επειδή θα αργήσει. Σφίγγα είναι. Ναι. Πώς θα κάνεις το vlog έτσι? Δεν πειράζει, θα το... Το ξέρω. Λοιπόν, το βίντεο. Εδώ ο Μάγκης θα γίνει με σαπούνι. Ωραία εμπειρία σαν άνθρωπος. Τώρα πάμε να καθαρίσουμε σώματα. Πόντεψε να με κάψεις στη φωτιά. Τεστάραμε τη φωτιά. Θα μπαίναμε τώρα σε ένα φούρνο, θα μπούμε βασικά σε ένα φούρνο που συντηρούσαν εκεί τα συστατικά τους για τα κεραμίδια και τα τούβλα και όλα αυτά. Απολαύστε. Σαν πολύ ζέστη να κάνει εδώ μέσα. Εδώ μες στο φούρνο. Ναι. Μετά από μερική ξενάγηση φύγαμε για το δρόμο του ξενοδοχείου. Με τα παιδιά. Εδώ είχαμε ένα ατύχημα, η μηχανή του πούλμαν ζεστάθηκε και πρέπει να σταματήσουμε. Και εδώ πέρα είπα να τραβήξω ένα βίντεο να σας πει για τα τελευταία λόγια ο Πάνος. Δεν έχουμε πουθενά, ούτε φωτιά να πάρουμε. Πες τα τελευταία λόγια. Το νερό που ψύχει τη μηχανή έχει σπάσει το κολάρο και δεν έψυχε τη μηχανή, γι' αυτό ανέβασε θερμοκρασία και έπρεπε... Μην ανησυχείτε, θα σας τα εξηγήσω τώρα και σε βλέπω εσένα που πας να ρωτήσεις. Λοιπόν, επειδή δεν είχαμε λεωφορείο, ήρθε το δεύτερο λεωφορείο επειδή ήμασταν δύο και ήρθε να μας πάρει στο ξενοδοχείο. Και έτσι έγινε. Και όλα τέλεια τελειώσανε και πάμε να δούμε το δωμάτιο. Καλώς ήρθατε. Δεν στάβα εσένα ρε. Λοιπόν, δείτε ακόμη δεν... Το πουλί θα ανοίξεις. Ακόμη δεν μπήκαμε, δείτε εδώ τι έγινε. No signal. Και δείτε εδώ θέα τώρα έξω από το τέτοιο. Τι θέα ρε. Και έχουμε και γείτονες.
Όμως εδώ ξεκινάνε όλα. Λίγο πριν το μεσημεράκι, εκεί που ξαπλώναμε, υπήρχε μια ενέργεια τέλος πάντων. Και ο φίλος μας ο Πάνος αποφάσισε να κάνει κάτι. Θα το δείτε στη συνέχεια και θα σας το εξηγήσω. Μην ανησυχείτε. Πρώτη μέρα εδώ με σωσμένο κρεβάτι! Congratulations! Δες τον ξύλο. Δεν ξέρω, αλλά το βίντεο έχει άλλη αίσθηση. Εντάξει, μαλακά. Δεν φαίνεται. Το πίσω πέρα αυτό το μίσο. Τι κάνουμε τώρα? Νομίζω πως συντάξεις η ζωή. Να κάνουμε κάτι. Και εδώ, καθώς τα παιδιά απέναντι μας έλεγαν να το πούμε στην κυρία, εμείς δεν το είπαμε. Λέγαμε τον Παναγιώτη και σκέφτηκα, εγώ έδωσα μια φαϊνή πολύ έξυπνη ιδέα, έτσι θεωρώ, γιατί ήταν η μόνη λύση. Πήραμε ένα σιρτάρι και το βάλαμε κάτω εκεί που είχε σπάσει. Με αυτά θα σας δείξω και πώς είναι ακριβώς το... Να βάλουμε αυτή τη μαλακή, όχι. Να βάλουμε. Ναι, να βάλουμε ένα σιρτάρι, μπλα! Πρέπει να κάτι να βάλουμε. Επιστρέφουμε μετά, μπλα. Λοιπόν, εδώ το φτιάξαμε το κρεβάτι Master Bob Masters, μπλα, με σιρτάρι. Βάλαμε... Για ξάπλωσε μια, ξανά. Ξάπλωσε μια. Σοβαρά, Λοιπόν, ήρθε η ώρα να σας πω τι έγινε. Ο φίλος μας από εδώ, ο Πάνος, αποφάσισε να δοκιμάσει τις αντοχές του κρεβατιού. Έτσι λοιπόν είπε να χοροπηδήσει πάνω στο κρεβάτι. Και δεν είναι κανένας βαρύς ο Πάνος, έπεσε πάνω και έκανε ένα γκρακ. Από εκείνη τη στιγμή και μετά είδατε τι έγινε, συνομωτήσαμε και είπαμε να βάλουμε ένα σιρτάρι. Τώρα κάποια άλλη θα ρωτάτε γιατί έχω βάλει το thumbnail για... Εδώ πέρα στην ταπετσάρια. Θα σας πω επειδή είναι του vlog, ρε παιδί μου, και έτσι ήθελα. Εντάξει, πρόβλημα, τι, υπάρχει κάποιο πρόβλημα? Λοιπόν, εδώ πάμε για ταβέρνα. Έλα πάρε, όπως πάει στα δύο. Σπάσαμε ένα κρεβάτι, θα το δείτε μάλλον στο βίντεο. Τώρα πάμε στην ταβέρνα να φάμε, να γλεντήσουμε και να περάσουμε καλά. Ναι, Ζημιάρισλα. Τώρα τραβάει κατά λάθος. Δεν ξέρω αν μπει αυτό στο βίντεο. Πάντως θέλω να σας κλειδώσω. Μην πάτε ποτέ στο πώς λέγεται, στο Άλκησης και πάτε στο 31. Θα έχει ένα σπασμένο κρεβάτι. Από κάτω θα έχει ένα ράφι. Και σε τα αργότερα. Εδώ δεν μιλάμε καθόλου. Εδώ τρώμε με την παρέα. Θα το σου ρίξαμε στο Ποιος θα πατήσει? Έχει πισίνα εδώ πέρα. Είναι πισίνα, ναι. Ωνα σου! Ναι, οκ, παιδιά, αυτό το αγαπώ. Γεια. Όλα αφήσα πέτω. Μόνο σπάσει ήδη. Εδώ ακούγονται μετά από εκεί είδα ότι δεν έχω κάποιο κλιπάκι και κατάλαβα ότι ναι, διαγράφτηκαν όλα. Μας πήρε ο ύπνος μετά από την ταβέρνα και πάμε τη δεύτερη μέρα. Από τη δεύτερη μέρα θα αλλάζαμε ξενοδοχείο, θα πηγαίναμε σε πεντάστερο και θα κάναμε και άλλα διάφορα πράγματα. Ναι, δεν πολύ μιλώ, ας πάει, μπει το βίντεο. Παιδιά, καλημέρα, χθες δεν τα έπαιξα πολλά επειδή ήμασταν κουρασμένοι και γυρίσαμε από την ταβέρνα, μπράβο. Μου έχει μείνει κάτι από χθες, φιλά. Και θα σας δείξω τι κάναμε μετά την ταβέρνα. Θα δείτε λίγο κάποια πολύ μικρά βιντεάκια αυτό. Εδώ με τα λάνια ξυπνήσαμε και φεύγουμε για το άλλο ξενοδοχείο. Δώστε λίγο hype, δώστε λίγο hype. Θα χέσεις η χέστρα. Έπεσα.
Ναι, sorry. Λοιπόν, αυτά πάνω κάτω. Θα δείτε λίγο και τη θέα εδώ πέρα έξω. Τέλος πάντων, βαριέμαι να βγω και έξω έξω. Τι άλλο θέλω να πω, λοιπόν, πάμε στο πεντάστερο, πάμε και για ορειβασία. Βασικά πεζοπορία, το ίδιο είναι. Άντε στο διάολο! Εγώ μαζί σου παίζω σάββα Αυτά, τα λέμε. Εδώ ορειβασία. Εδώ πίσω με τον πάνω. Όλοι με τραβώζουν φίλε βλά. σπίτι. Υπέρχει κόσμο, με λουλούδια εδώ με τα παιδιά. Και πίσω μας έχουμε όλο το λαό. Αυτά. Εδώ κάνουμε στάση σε ένα γραφικό σημείο. Ο Ντόνκι. Σε ένα μαγικό σημείο εδώ πέρα στο Βόλο, στην Πορταριά. Τι λέει, διαδρομή Βασίλειος. Τι να ρε μπρο, τι έχει εδώ. Μάγκο. Κάτι για μάγο έχει. Κάτσε να βγάλω μια φώτο εδώ πάνω. Κάτι που ξέχασα να πω είναι ότι κάνουμε 3 χιλιόμετρα διαδρομή κατάβασα το βουνό από το... πώς λέγεται ρε, από την Πορταριά μέχρι το... Πού πάμε τώρα ρε γάμο το... πάμε στο... Στη Βέμιση κάποιο μοναστήρι νομίζω. Κάτι, δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Πολύ μαγευτικά. Ένα μάξι. Ένας Παναγιώτης και άλλος Παναγιώτης. Αυτά. Αυτό το βιντεάκι που είδατε, ήμασταν σε ένα αμφιθέατρο και μας έλεγε αυτός ο κύριος κάποιες εμπειρίες που έζησε. Έχει καβαλώσει τις 7 πιο ψηλές κορυφές του κόσμου και ναι, ήταν πολύ σπουδαίο αυτό που ακούσαμε. Τώρα προχωράμε στο επόμενο. Τώρα πάμε για γύρο με τα παιδιά. Μόνο εμείς τρεις, λα. Πάλι ο Μάικ είναι. Ρε Μάικ. Εντάξει, αυτό, bye. Εδώ φτάσαμε στο ξενοδοχείο μας και παίρνουμε βαλίτσες και γίνεται ένας σκέτος χαμός. Μετά από αυτό το βάσανο όμως, με το που είδαμε το δωμάτιο, χαλαρώσαμε τέρμα. Θα δείτε στη συνέχεια, δεν σας σποιλάρω άλλο. Να το, εδώ είμαστε. Έλα. Πάμε, για πάμε. Τι ωραίο κλειδί είναι αυτό ρε. Με το δεξί. Ωρε, πιάνω. Εγώ κοιμάμαι εδώ, να ξέρετε, μάγκες. Κατελήφθηκε.
Βλάκα. Ναι ρε μου! Μαλάξια στη θέα δείτε! Δείτε τη θέα! Πάνω το έχω κλειδώσει. Δείτε τη θέα! Εγώ κοιμάμαι εκεί, εντάξει. Βάλτε στο μικρούλι. Όχι, κοιμάμαι ήδη. Έλα ρε μαλάκα, έλα, δεν το εκεί, δεν με βολεύει τέτοιο. Δεν με ενδιαφέρει. Βάγω εκεί να πας. Ξαπλώστε να είναι. Δεν με βολεύει. Σας παρακαλώ, δεν με σε... Μετά από εξερεύνηση το ξενοδοχείο, πήγαν όλα καλά και βρήκα πίσω το δρόμο μου. Ήταν σαν λαβύρινθος εκεί πέρα, αλλά όλα καλά. Απολαμβάνοντας εδώ τη θέα. Δείτε οργανωμένο εδώ σπιτάκι. Δείτε οργανωμένο. Τι στοίχημα δίνεται ότι το βράδυ θα είναι χειρότερο και από κόλλο μαϊμούς. Κοίτα, εντάξει, χθες πήγε το χώρο στη μαϊμόν. Έλα ρε μάνα, φύγει από εδώ, έτσι τι ας Δες μια δήλωση. Για τους φανς σου. Είναι το κανάλι. Όχι, δεν το κλαίσεις εσείς. Λοιπόν, εδώ μπορούμε να πάρουμε τηλέφωνο και λέει και τη συχνότητα 708 service πιέστε. Και έχουμε και μια κάρτα, παιδιά, που έχει το ρεύμα, που δεν μπορώ να την βγάλω γιατί κάνει μπάνιο ο φίλτατος Παναγιώτης. Και... Φίλτατο... Έχω με τον άλλο φίλτατο Παναγιώτη. Δεν φταίω. Όχι, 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 πάνω, όχι. Μαλάκα, άνοιξε μόνη της. Κάτι που ξέχασα να σας πω είναι πως θα συναντιόμασταν με τον Mike Πανού. Και περιμένουμε τώρα να έρθει στο ξενοδοχείο. Είχαμε μιλήσει, ο Mike μας είχε πάρει άπειρα τηλέφωνα και είχαμε συναντηθεί και στο μουσείο. Δεν ξέρω, νομίζω μάλλον τον είδατε. Άρα παιδιά, συναντηθήκαμε και με τον Mike. Να τώρα θα το δείτε και καλύτερα στην κάμερα. Θα το δείτε και την επόμενη μέρα. Δεν μπορεί λόγο, πάμε στο βίντεο, πάμε στο βίντεο. Ποιος είναι αυτός, τι κάνει εδώ μέσα? Τι είναι αυτός? Μαλάκα, περίμενε. Δεν είμαστε έτοιμοι ρε. Δεν είμαστε έτοιμοι, αυτό το βίντεο θα είναι γεμάτο bloopers, να ξέρεις. Αυτό το vlog είναι blooper vlog. Πάνω. Οκ. Να πάμε την κάτω, να κάσουμε κάτω. Mike Πανού. Πάμε να κάσουμε κάτω σε εσύ. Βάγκος 11 ρε. Κάνε το intro σου, κάνε το intro σου. Θα σου κάνω να ντυθώ πρώτα. Άντε, Κάτσε. πάρε λίγο πουλού. Κάτσε να το κάνουμε έτσι κανονικά, έτσι. Και από ταυτότητα στοιχεία. Οκ. Μάγκες εδώ με τον Mike. Γεια σας παιδιά. Mike Πανού εδώ. Ναι. Συναντηθήκαμε και με τον Mike, παιδιά. Δύο συναντήσεις. Από χθες, αλλά τέλος πάντων. Ναι, αλλά εντάξει, τώρα είναι λίγο πιο καλό το βίντεο. Σκέφτηκα να κάνουμε ένα prank στον πάνω. Θα βγει καλό ή θα βγει fail, πιστεύεις? Πιστεύω θα βγει καλό. Το μεταξύ ο Πάνος δεν το ξέρω τι ήρθε. Όντως. Για κάπου. Πάμε να... Είναι στην παλέτα αυτή τη στιγμή ο Πάνος και θα πάμε να του κάνουμε τρελό prank. Μαλάκα σοβαρός. Άρε! Κάτι που ξέχασα να πω, επειδή πάντα ξεχνάω κάτι να πω, πάμε τώρα σε κλαμπ. Και επίσης θα είμαι κουρασμένος την επόμενη μέρα, άρα μην περιμένετε πολλά. Θα σας δείξω κλιπάκια από εκεί πως ήτανε. Με αυτά. Ελπίζω να σας αρέσει. Παιδιά, ήδη το βίντεο μου έχει πάει πάρα πολύ ωραία να το φτιάξω, άρα ένα like. Καλημέρα. Ξυπνήσαμε τελευταία μέρα σήμερα. Γιατί από εδώ ξυπνήσουμε. Θα συναντηθούμε με τον Mike και θα Άρα μην νομίζεις. πάμε σε μουσεία. Θα ρίξω μικρά πλάνα. Όχι δεν. Πάμε το πρωινό μας. Εδώ πάνω. Α, ναι, κάτσε. Και ναι, τέλος πάντων τα λέμε μετά όταν είμαστε έξω αυτό. Άντε μπέι.
Τραβάω και αυτό που θα γίνει τη Δευτέρα. Λοιπόν, guys, εδώ πέρα είμαστε στη παραλία μαζί με τον Mike ξανά. Hello guys. Τρεις φορές συναντηθήκαμε. Ναι. 3 φορές, Ποιος θα μου το έλεγε. Και Τι να φαίνεται πω, το πώς να αφλό. είναι. Εδώ είναι και ο Πάνος. Είναι η μεγαλύτερη συνάντηση που έχει γίνει στην παρέα μας, δηλαδή είμαστε 3 YouTubers. Ο Mike, εγώ και ο Πάνος. Και θα έλειπε κι άλλος ένας. Και άλλος ένας, ναι, και ο Μίμης. Ο Μίμης που δεν ξέρω αν έχει κανάλι, ξέρεις Mike. Ξέρω, αλλά δεν μπορώ να πω. Α, εντάξει. Προσωπικά. Εδώ είναι πολύ μαγευτικά, Δεν για τα καλά δείτε. για το άλλο. Είναι πολύ γαμάτα. Και πάμε καμιά βόλτα να βάλουμε καμιά φωτογραφία. Φωτογραφία και κάτι έκπληξη, δεν σας λέμε. Θα δείτε στο κανάλι. Ωραία. Βασικά μέχρι να ανεβάσει το βίντεο πώς να έχει ανέβει. Μπορεί. Πέρα από την πλάκα, έχουμε και εδώ και τον cameraman που δεν ξέρω αν θέλουμε να το δείξουμε. Θέλω να πάρεις το vlog, ρε. Δεν θα φανείς ή όχι. Οκ. Έχουμε και τον cameraman, τέλος πάντων. Πάμε γυρίσουμε. Έχουμε και βιολί. Εδώ θέλω να κάνουμε εμείς κάτι. Όπα ρε, με φας. Ταν, ταραραν, ταραραν, ταραραραραραραν, ταραραν, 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 όχι, όχι, όχι. Ταραραν, ταραραν. Α, δώσε ένα περπάτημα. Ωραίο, έτσι. Ταραραν. Εγώ του είπα να πάρω το λιγάκι. Εγώ πήρα αυτό που θέλει και ο Μάκης. Τι να βάζω. Εσύ, μην τραβάς. Βόλο City, Βόλο City. Όχι παπαράτσι. Εγώ είναι πάρα πολύ φωτογραφικά. Συναντηθήκαμε για εκατομμυριαστή φορά. Ωραία. Και κάνουμε τα γυρίσματα για το βίντεο που θα ανεβεί στο Mike το κανάλι. Link στην περιγραφή. Κάντε subscribe και στο Mike και στον Πάνο. Να μην κάνει στο Μάη, μόνο σε Άσε, δεν κάνεις εσένα, ρε. Εδώ πέρα οι διαγωνισμοί. Ναι, αντί για vlog κάνουμε και challenge. Ο Mike Πανού εδώ ρε. και ο Στα Πάνος. Tube. Πάμε. Διαγωνισμός bottle flip. Μέχρι πόσα. Στα 5 bottle. Ωραία. Στα 2 βασικά. Ωραία. Τα 2 ρε. Έλα, θα δω, έλα. Άσε ρε. Παραλίγο. Τάβο. Προκάλεσε κιόλας ότι καλός. Αλλά δεν είναι. Βλέπεις. Άσε, ρε. Τι κάνει, ρε. Άσε ρε. Παραλίγο. Άσε ρε. Δεν τρόμαξα, δεν τρόμαξα. Έτσι θα τυχείς κόψε. Γαμό. Άντε ρε μαλάκες. Λοιπόν, ο διαγωνισμός τελειώνει και οι 2-5-2 μπάλες. Λίγα bloopers από το γύρισμα. Εδώ είναι πάρα πολύ όμορφα στο Βόλο. Εδώ έπρεπε, γιατί με βλέπετε μετά. Καλύτερα από χαλάκι. Χαλάκι υποδοχής. Το πρωτοδύριο, την βάση. Πες την αλήθεια, θα πάω στο πρωτοδύριο, δώσ' μια συμμετοχή, ευχαριστείς. Λοιπόν, πας να τον πάρουμε τηλέφωνο, ρε. Όπα ρε, έχει πάρει κάποιες φορές. Δεν το σηκώνει. Λες ρε μαλάκα, ρε. Δεν το σηκώνει. Βοήθεια! Πάρ' το. Οχ, έχει πάρει κάποιες φορές, ρε μαλάκα. Κράγεις ή δεν το σήκωσες. Οχ, το είχα στο δόρυβο. Ωραία, Όψα κύρια μου το πρόβλημα. Πέρε μαλάκι, στο στο δόρυβο γάμο το Δεν πειράζει. Συλληπιτήρια, να ζήσω το Λοιπόν, θυμάσαι. κάτσε να τον πάρω Θα λέω τηλέφωνο. χρόνο. Κάτσε να τον πάρω πίσω.
Πες το λίγο, μαλακά, τώρα ακούστηκε μαλακία. Τι πάμε ξανά. Πλάκα μου κάνεις. Στοπ. Έχω χαθεί τώρα και δεν ξέρω που είμαι. Έχω χάσει τα παιδιά και πιστεύω ότι θα γίνω καμιλοπάρδανο. Συλληπιτήρια στον κύριο Τασιούδη που είχε τόσο άσχημο Εντάξει, πώς το λες τώρα. Καλό είναι, πώς το λες. Κοίταξε. Τα γυρίσματα μπορεί να πάνε καλά, αλλά... Εδώ με το Mike τελευταία φορά φοράει το καπέλο μου. Τώρα με βλέπετε χωρίς καπέλο για πρώτη φορά μετά από... Επίσης τελειώσαμε και τα γυρίσματα πριν από λίγο, φάγαμε κιόλας. Θα περιμένετε το βίντεο, δεν θα ανεβεί ποτέ, Μόλις φύγω, ναι παιδιά, θα το βήσω. Μετά από εκεί πήγαμε σε ένα μουσείο, στο Αθανάσιο Μουσείο Βόλου που είχε αρχαία εκεί πέρα, θα δείτε μερικά βίντεο και ναι αυτό. Γενικά παιδιά έχω βάλει πολλές φωτογραφίες και στο τέλος του βίντεο όπως σε κάθε vlog θα δείχνω τις φωτογραφίες, τις πιο ωραίες δηλαδή, εντάξει όχι όλες, δεν θα πάρει καιρό αυτό το βίντεο. Αυτά. No for no reason. Πέταλα. Εδώ βλέπουμε ένα πέταλο με μια παπαρούνα. Εδώ βλέπουμε ένα άλλο φυτό το οποίο ονομάζεται μαύρη καταιγίδα επειδή είναι άσπρο. Ντουμπάι τότε, βλέπεις πόσο το Ντουμπάι τότε. Ναι. Φωτογραφίες που τραβήχαν με 100 χρόνια διαφορά. Εδώ. Το Ντουμπάι τότε και δες τώρα. Ναι, ισχύει. Και δεν τελείωσε. Ανταρκτική τότε, κοίτα. Όλο αυτό, ναι. Τον πάγο. Τώρα Και δεν υπάρχει. τώρα. Πέρα από. Δεν έχει πέρα, Δεν έχει πέρα, έχει πιο πέρα. Μετά από εκεί παιδιά κατάλαβα ότι είχα αρρωστήσει και ήμουνα λίγο στα χαμένα και αποφάσισε το σχολείο να μας πάει να μας κάνει μια στάση στη Λάρισα. Πολύ βάσανο για μένα, αλλά εντάξει ήταν ωραία και όσο μπορούσα το απόλαυσα. Έχει βάλει ο Δημήτρης τέτοιο. Live counts. Λοιπόν παιδιά, εδώ είμαστε στη Λάρισα με τα παιδιά. Δεν είμαστε μόνο εμείς, λείπει ο Μάικ, οπότε είδατε στο βίντεο. Κάνουμε ένα stop και μετά πάμε να πούμε κάπου να κάτσουμε, μάλλον να πάμε να κάποιο παγωτό, δεν ξέρω. Επίσης πριν είδατε ένα θέατρο το οποίο ήταν του 3ου αιώνα π.Χ. κάτι τέτοιο, νομίζω δεν έξερα πολλά. Και ήταν από τα πιο καλοσυντηρημένα θέατρα και το βρήκανε τη δεκαετία του 90 κάτω εκεί πέρα. Αυτά πάνω κάτω. Λοιπόν εδώ παιδιά έχω μια φωτογραφία από το Βόλο, από πάνω από το βουνό που ήμασταν. Εδώ είναι στο βουνό που είχαμε κατέβει στη διαδρομή. Εδώ πέρα είναι η θέα του μπαλκονιού μας. Απέναντι έχει ένα κτίριο με κόκκινα γράμματα που μπορείτε να δείτε, δείχνει την ώρα. Η είσοδος του πεντάστερου. Εδώ πέρα είναι η είσοδος, ναι. Εδώ είναι το λιμάνι του Βόλου, πολύ ωραία φωτογραφία. Στο βάθος φαίνεται και ο Άγιος Κωνσταντίνος. Εδώ είναι ο Παναγιώτης που χέζει πάνω σε ένα δέντρο που ήταν σχεδιασμένο σαν τουαλέτα. Εδώ κάποια αρχαία αντικείμενα, δεν θυμάμαι τι ήταν ακριβώς, εδώ έξω από το μουσείο το Αθανάσιο. Και εδώ μια φωτογραφία μιας εκκλησίας
μιας εκκλησίας στη Λάρισα και από πίσω φαίνεται ο Όλυμπος. Περίμενα να βγει πιο ωραία φωτογραφία, αλλά δεν βγήκε. Αλλά αυτό ήταν τέλος πάντων. Και λοιπόν, παιδιά, μην ξεχάσετε να πατήσετε το like, να το σπάσουμε αυτό το like. Μια εγγραφή στο κανάλι και το καμπανάκι για να ενημερώνεστε για όλα τα καινούργια βίντεο που ανεβαίνουν στο κανάλι. Ένα share και ένα comment βοηθά το κανάλι γενικά αυτό. Και θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι. Είτε είναι vlog, είτε είναι fun βίντεο, δεν ξέρω. Γράψτε μου στα comments τι θέλετε να είναι το επόμενο βίντεο. Τι σας έλειψε από το κανάλι μου, γιατί έχουμε και πολύ καιρό να κάνουμε, έτσι. Ξεκινήσαμε την καινούργια σεζόν. Φυσικά δεν θα είναι σεζόν, αλλά μετά από το καιρό. Γιατί να μην το κάνουμε. Λοιπόν, αυτά παιδιά τα λέμε στο επόμενο βίντεο.